Λοιπόν, καλησπέρα. Σε αυτό το βίντεo θα μιλήσουμε για τα task. Θα προγραμματίσουμε το ESP32. Εγώ έχω το C6, εσείς όποιο έχετε είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα. Θα το προγραμματίσουμε να εκτελεί παραπάνω από ένα task. Πριν όμως από όλα αυτά θα κάνω μια εισαγωγή. Θα μιλήσω για το λειτουργικό σύστημα FreeRTOS. Είναι ένα σύστημα δραματικού χρόνου. Είναι ένα ελαφρύ λειτουργικό σύστημα και είναι ελαφρύ για να μπορεί να τρέχει σε συσκευές οι οποίες έχουν περιορισμένους πόρους, όπως είναι οι μικροελεγκτές. Να το βρούμε σε σωματωμένα συστήματα, όπως είπα, όπως ιατρικές συσκευές, σε αυτοκίνητα, σε drones και σε διάφορα άλλα, γιατί εκεί οι πόροι είναι περιορισμένοι. Τι κάνουμε στην ουσία? Χωρίζουμε τη δουλειά μας, τον κωδικά μας, σε διαφορετικά task. Και δεν τα έχουμε όλα σε ένα task. Και γιατί αυτό? Θα δώσω ένα παράδειγμα. Ας πούμε ότι το μοναδικό μας task είναι το main. Βάζουμε μια while έτσι ώστε να υπάρχει μια λούπα να εκτελείται συνέχεια ο κώδικας που θα βάλουμε εδώ μέσα. Στο Arduino IDE, όσοι ασχολείστε, θα δείτε ότι αυτή η συνάρτηση λέγεται void loop και εκτελείται συνέχεια. Εμείς για να κάνουμε ακριβώς το ίδιο έχουμε βάλει μέσα στη main μια while με έναν ατέρμονο βρόχο. Ας πούμε, αν θέλουμε να ανάψουμε ένα LED για 5 δευτερόλεπτα και να ανεβοσβήνει για κάθε 5 δευτερόλεπτα, βάζουμε μια εντολή να ανάβει το LED, κάνουμε ένα delay, 5 δευτερόλεπτα, το ανάβουμε και ξανά delay. Και μετά από κάτω συνεχίζουμε τον όποιο κώδικα θέλουμε. Όμως αυτό έχει ένα πρόβλημα, ότι όταν έχουμε delay, τότε αυτό το task, το ένα και μοναδικό που εκτελείται πλέον στον μικροελεγκτή, σταματάει για 5 δευτερόλεπτα. Τίποτα άλλο δεν μπορεί να εκτελέσει. Δηλαδή ο κώδικας που είναι από κάτω δεν εκτελείται, μπλοκάρει για 5 δευτερόλεπτα. Εδώ για άλλα 5. Τότε έχουμε πρόβλημα ότι σε κάθε λούπα ο κώδικας που θα είναι από κάτω θα έχει καθυστέρηση 10 δευτερόλεπτα. Μπορεί κάποιος να μου πει ότι εγώ έχω μια πιο έξυπνη λύση, βάζω ένα χρονόμετρο, το ξεκινάω και κάθε τόσο φτάνω εδώ και βάζω μια if και λέω αν ο χρόνος είναι μεγαλύτερος του 5 δευτερόλεπτα, τότε μπες και άναψε το LED. Γιατί να αναμένω κλείστο. Οπότε δεν κολλάει καθόλου ο κώδικας και συνεχίζει και τρέχει. Όμως αυτό δεν είναι ότι καλύτερο, γιατί εδώ κάθε φορά που θα μπαίνει στην if καταναλώνει πόρους από τον μικροελεγκτή και πιο συγκεκριμένα χρόνο από τον εξεργαστή. Και αυτό δεν το θέλουμε. Δηλαδή, γιατί αφού κάθε 5 δευτερόλεπτα θέλουμε να ανάβει και να σβήνει το λαμπάκι, εμείς συνέχεια να λέμε πέρασαν τα 5 δευτερόλεπτα. Όχι. Πέρασαν, όχι. Πέρασαν, όχι. Πέρασαν, ναι. Και να μπαίνω. Τότε τι κάνουμε? Φτιάχνουμε ένα ξεχωριστό task για αυτή τη δουλειά. Όταν κάνει delay, μπλοκάρει μόνο το task αυτό που φτιάξαμε και ο κώδικας από κάτω θα είναι σε ένα άλλο task και αυτός δεν θα μπλοκάρει. Πάμε να δούμε εδώ ένα παράδειγμα. Εδώ έχουμε δύο ειδών εκτελέσεις. Η μία είναι η ταυτόχρονη, η πραγματικά ταυτόχρονη, η οποία βλέπουμε ότι εδώ έχουμε 3 task και 3 πυρήνες. Κάθε πυρήνας εκτελεί ένα task. Εδώ εκτελούνται ταυτόχρονα αυτές οι διεργασίες. Κάτω έχουμε πάλι 3 task, αλλά έχουμε έναν πυρήνα στον μικρό επεξεργαστή μας. Κάθε χρονική στιγμή μπορεί να εκτελείται μόνο μία και έτσι μοιράζεται ο χρόνος σε αυτές τις 3 διεργασίες. Εδώ βλέπουμε εκτελείται μόνο το task 1. Μετά τη χρονική στιγμή τα 1 εκτελείται η διεργασία 2 και τη χρονική στιγμή τα 2 ξεκινάει και εκτελείται τα 3. Μόνο μία. Δεν μπορούν να εκτελέσουν οι δύο ταυτόχρονα. Γιατί έχουμε ένα πυρήνα. Αυτό, ποια διεργασία θα τρέχει εκείνη τη στιγμή και άλλα πολλά, το αναλαμβάνει ένα συγκεκριμένο module μέσα στο λειτουργικό σύστημα, ο χρονοπρογραμματιστής διεργασιών, ο οποίος χρησιμοποιεί ένα συγκεκριμένο αλγόριθμο και ο σκοπός του είναι καμία διεργασία να μην καθυστερεί την εκτέλεση. Δηλαδή, αν μια διεργασία πρέπει να εκτελείται κάθε 5 δευτερόλεπτα, να εκτελείται κάθε 5 δευτερόλεπτα. Αν πρέπει να εκτελείται κάθε 1 δευτερόλεπτο, κάθε 1 δευτερόλεπτο και ούτω καθεξής. Τώρα, τις διεργασίες θα τις βρούμε σε 4 διαφορετικές καταστάσεις. Η πρώτη κατάσταση είναι running, δηλαδή είναι αυτή που εκτελείται. Παραδείγματος χάρη εδώ, σε αυτό το παράδειγμα, running είναι μόνο αυτή. Η χρονική στιγμή είναι το TAF1. Τη χρονική στιγμή TAF1 μέχρι TAF2 είναι οι 2 running. Εδώ είναι και 3 running, γιατί έχουμε 3 πυρήνες. Μετά, η άλλη περίπτωση είναι να είναι ready, δηλαδή είναι έτοιμη να τρέξει. Παραδείγματος χάρη, μόλις τελείωσε αυτή, η task 2 εκτελέστηκε γιατί ήταν ready.
σε block, να είναι μπλοκαρισμένη. Δηλαδή, παραδείγματος χάρη εδώ το task 3 μπορεί να έχει πει εδώ σε αυτό το σημείο ότι βάλε delay 5 δευτερόλεπτα, γίνεται block. Και μόλις φτάσει εδώ, έχουν τελειώσει τα 5 δευτερόλεπτα, γίνεται ready και γι' αυτό εκτελείται. Δεν μπορείς από block να εκτελείσαι. Πρέπει από block να γίνεις ready και από ready να εκτελεστείς. Και suspended, σε αναστολή δηλαδή, έχει βγει σε αναστολή διαρκείας, δεν τρέχει, ούτε περιμένει κάποιο γεγονός για να τρέξει, θα ξυπνήσει μόνο αν από μια άλλη διεργασία πάρει διαταγή. Θα τα δούμε αυτά και στην πράξη. Έτσι το καλό με αυτό το λειτουργικό, το FreeRTOS, είναι ότι το 99% του χρόνου τα περισσότερα tasks είναι σε block κατάσταση, οπότε ο επεξεργαστής είναι ελεύθερος. Ασχολείται μόνο με ό,τι είναι επίγον εκείνη τη στιγμή. Λοιπόν, το πρώτο πράγμα που κάνουμε είναι να κάνουμε include όλα αυτά εδώ και ξεκινάμε τώρα να φτιάξουμε ένα task. Φτιάχνουμε με την παρακάτω εντολή. Αυτή είναι η συνάρτηση. Αν πατήσω πάνω και πατήσω το F12, με πάει μες στη βιβλιοθήκη και βλέπω τι ορίσματα παίρνει. Το πρώτο όρισμα είναι το όνομα της συνάρτησης που θα εκτελεί. Μετά, δεύτερο όρισμα είναι απλά ένα όνομα που θα δώσω. Τρίτο όρισμα είναι το πόσο μέγεθος θα έχει στίβα. Το επόμενο είναι παράμετροι, αν θέλω να βάζω δεδομένα στη συνάρτηση που θα εκτελεί αυτό το task. Πρώτο τελευταίο όρισμα είναι το priority, δηλαδή η προτεραιότητα που έχει ένα task. Δηλαδή, άμα έχουμε δύο task και πρέπει ταυτόχρονα να εκτελέσουν τον κωδικά τους, αλλά δεν υπάρχουν πόροι, δεν υπάρχει ελεύθερη CPU και είναι μόνο αυτές οι δύο που συναγωνίζονται, θα πάρει αυτή που έχει μεγαλύτερη προτεραιότητα. Και τελευταίο όρισμα είναι ένας handler, ο οποίος δεν είναι απαραίτητο να τον φτιάξουμε και παρακάτω θα δούμε πότε είναι και πότε δεν είναι απαραίτητο. Πάμε τώρα πίσω. Ξεκινάμε, δίνουμε ένα όνομα στη συνάρτηση που θα εκτελέσουμε, θα λέγεται task function. Ωραία. Δεύτερο όρισμα θα δώσουμε ένα όνομα. Εδώ θα δώσουμε 2048, έτσι ένα μέγεθος. Εδώ δεν θα δώσουμε κάτι σαν όρισμα στη συνάρτηση. Για αρχή, priority θα βάλουμε 1 και δεν θα φτιάξουμε handler για αρχή γιατί θα τα πούμε πιο μετά. Πρέπει τώρα να πάρω για να φτιάξω αυτή την συνάρτηση που θα είναι void. Σαν όρισμα, ας μην δώσουμε εμείς, θα έχει void. Και μέσα, τώρα για αρχή, θα βάλουμε ένα ανατέρμον βρόχο. Έτσι, μια for με 2 ερωτηματικά κάνει ακριβώς αυτό το πράγμα, είναι ένας ανατέρμον βρόχος και οπωσδήποτε θα πρέπει να βάλουμε ένα delay. Και θα πούμε πάλι μετά γιατί. Και ας βάλουμε μια εκτύπωση. Λοιπόν, τώρα έχουμε δηλαδή στην ουσία ένα task το οποίο εκτελεί αυτόν εδώ τον κώδικα. Έτσι. Τον εδώ. Και έχουμε κι άλλο ένα task το main. Δηλαδή έχουμε δύο task αυτή τη στιγμή. Ας βάλουμε και εδώ ένα τέρμον βρόχο. Ας βάλουμε και εδώ μια καθυστέρηση και μια εκτύπωση για να ξέρουμε από πού προέρχεται η κάθε εκτύπωση. Μόνο που εδώ θα βάλουμε I am in task main. Έτσι, και το main είναι το βασικό task όλου του προγράμματος. Εντάξει, κλασικό λαθάκι, εδώ θέλει κόμμα, οπότε θα το έχουμε και εδώ το λαθάκι. Ωραία.
Ας περάσουμε το πρόγραμμα στο μικροελεγκτή να δούμε και τι θα μας εκτυπώσει. Βλέπουμε ότι εκτελείται το task function και μία το task main. Ένα αλλάξει. Ωραία. Κάτι πολύ σημαντικό. Πρέπει οπωσδήποτε να βάζουμε delay. Γιατί αυτός είναι και ο λόγος που ο χρονοπρογραμματιστής διεργασιών πετάει έξω αυτή τη διεργασία και δίνει τη CPU για την επόμενη που είναι έτοιμη να εκτελεστεί, που είναι σε κατάσταση ready. Οπότε, μόλις δει το main, ας πούμε, με το delay, την κάνει block, αφού για ένα δευτερόλεπτο δεν χρειάζεται, για ένα δευτερόλεπτο είναι block. Ωραία. Μετά, αν αυτή είναι block, είναι και οι δύο block περιμένουμε, τότε εκτελείται ένα τρίτο task που είναι του λειτουργικού συστήματος που δεν έχουμε μιλήσει, την idle, καθαρίζει μνήμες και τα σχετικά. Μόλις περάσει το ένα δευτερόλεπτο, πρώτα είτε σε αυτή, τότε γίνεται ready και αυτή, ας πούμε, μετά από ένα δευτερόλεπτο και αυτή. Και μόλις γίνει ready, φεύγει και περάσει, ας πούμε, το ένα δευτερόλεπτο και πρέπει να εκτελεστεί, φεύγει η idle από τον επεξεργαστή, από τον core, τον πυρήνα, και εκτελείται αυτή. Μετά, μόλις βρει και σε αυτή το delay την κάνει block, εκτελείται αυτή, βρίσκει το delay την ξανακάνει block και ούτω καθεξής. Δηλαδή, αυτή η αλληλουχία γίνεται. Μπλοκάρει η διεργασία, μόλις περάσει ο χρόνος που είναι μπλοκαρισμένη γίνεται ready και όταν ελευθερωθεί κάποιος πυρήνας, τότε πάει και εκτελείται. Πάμε τώρα να περάσουμε, να δούμε πώς μπορούμε και περνάμε δεδομένα σε ένα task. Ωραία. Τώρα εντάξει, βλέπουμε ότι το task δέχεται ένα pointer, όχι συγκεκριμένου τύπου. Γιατί το κάνει αυτό? Για να μπορούμε να περάσουμε ό,τι θέλουμε εμείς. Ωραία. Αν θέλουμε να περάσουμε δεδομένα, αρκετά δεδομένα, καλό είναι να φτιάξουμε ένα struct. Ωραία. Ας το φτιάξουμε. Ωραία, φτιάχνουμε ένα struct το οποίο έχει δύο πεδία. Το ένα θα είναι το ID και το άλλο θα είναι το name. Δηλαδή, σε ένα task θα δίνουμε ένα ID και ένα όνομα. Ωραία. Που είπαμε ότι τα περνάμε, πατάμε πάνω στη συνάρτηση, πατάμε το F12 και βλέπουμε ότι οι παράμετροι είναι το τρίτο από το τέλος. Οπότε θα το περάσουμε εδώ που έχουμε ένα άλλο. Αλλά πρώτα πρέπει να φτιάξουμε τη δομή. Θα την κάνουμε static. Και την κάνουμε static διότι θέλουμε να έχει εμβέλεια σε όλο το πρόγραμμα. Έτσι, γιατί αν εγώ περάσω τον δείκτη, περάσω σαν pointer τα δεδομένα στη συνάρτηση και τελειώσει το main, τότε αν δεν είναι static, χάνονται τα δεδομένα, διαγράφονται, γιατί είναι μια τοπική μεταβλητή αν δεν το κάνω static. Και μετά εδώ θα πάει να πάρει τα δεδομένα και να κάνει κάτι, δεν τα υπάρχουν και θα έχει error. Οπότε το κάνουμε static για να έχει εμβέλεια σε όλο το αρχείο. Δηλαδή, και να τερματίσει το main, αυτό θα έχει ζωή. Ωραία. Και τώρα εδώ θα δώσω το my data. Θα δώσω όμως τη διεύθυνση, γιατί θέλω να γίνονται αλλαγές μέσα στη συνάρτηση και εδώ θα περάσω void για να κάνουμε ένα μπιζ να δούμε είναι όλα καλά. My data, data args, κάτι έχει γίνει λάθος.
Ναι, συγγνώμη, εδώ έχει γίνει λάθος. Κάνουμε build και όσο κάνει build να εξηγήσουμε πάλι. Φτιάξαμε ένα struct γιατί δεν θέλουμε να περάσουμε συγκεκριμένο τύπο δεδομένων αλλά αρκετά δεδομένα και ένα integer και ένα string. Το κάνουμε struct. Ωραία. Το δηλώνουμε static διότι αν δεν το δηλώσουμε static, αν τελειώσει το main επειδή το task συνεχίζει να υπάρχει, αν και έχουμε δώσει σαν pointer τα δεδομένα, όταν πάει να διαβάσει, επειδή θα έχουν καταστραφεί τα δεδομένα, θα έχουν διαγραφεί επειδή τελειώσει το main, θα έχουμε πρόβλημα. Οπότε το κάνουμε static και το main να σταματήσει να εκτελείται, να γίνει delete. Βέβαια, εντάξει, εδώ το έχουμε μπλοκάρει, αλλά ας πούμε αν δεν το είχαμε αυτό εδώ, θα τελείωνε το main, θα διαγραφόταν η μνήμη για τα δεδομένα και δεν θα μπορούσε να τα διαβάσει το task function. Ωραία. Και ας περάσουμε το πρόγραμμα στο μικροελεγκτή. Ωραία. Είμαι το task με ID 1 και name function 1. Ωραία. Τώρα πάμε να κάνουμε το εξής. Πάμε να φτιάξουμε ένα δεύτερο task. Ας το κάνουμε εδώ κεφαλαίο. Να φαίνεται πιο ωραίο στην εκτύπωση. Το δεύτερο task όπως είναι το παίρνω. Και το βάζω. Μπορούν να εκτελούν την ίδια συνάρτηση, το task function, αλλά με τη δική του στίβα. Να αλλάξουμε εδώ τα ονόματα να ξεχωρίζουν. Void εδώ. Να πούμε void data 1. Να φτιάξουμε ακριβώς το ίδιο πράγμα για να δώσουμε δεδομένα στο δεύτερο task. ID 2. Αυτά θα τα κάνουμε 2. Και function 2. Και εδώ my data 1, my data 2. Λοιπόν, κάνουμε build και θα δούμε τώρα ότι θα έχουμε 2 task συν ένα το main, 3 task. Τώρα έχουμε task με ID 1, name function 1, άλλο ένα task με ID 2 και name function 2 και το main task και εκτελούνται μία το ένα, μία το άλλο. Ωραία. Τώρα μπορούμε να πούμε το εξής, ότι αντί να χρησιμοποιήσουμε τη task create, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε την task create pin to core. Δηλαδή, είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα, απλά σαν πέμπτο όρισμα, δηλαδή, θα το δούμε. Ας φτιάξουμε τη μία έτσι. Δίνουμε και ένα πέμπτο όρισμα και λέμε σε ποιον πυρήνα θέλουμε να εκτελέσουμε αυτό το task. Επειδή εγώ έχω έναν πυρήνα, τον 0, θα βάλω 0. Αν βάλω εδώ 1, τότε κατά το compile θα έχουμε πρόβλημα, κατά το build. Οπότε, τουλάχιστον να πάρω τη μία και ας τη βάλω εδώ. Ωραία, και θα πω να την πάω στον 0. Έτσι, είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα, απλά λέω και σε ποιον core. Και αν θέλουμε να το δούμε με F12, το λέει κάτω, έτσι. Σε ποιο core να αντιστοιχεί σε αυτό το task. Δεν αλλάζει κάτι άλλο. Λοιπόν, τώρα αυτό που θέλω να δείξω είναι ότι μπορώ να διαγράψω ένα task. Δηλαδή, θα έρθω εδώ και να βάλω ένα count. Να ξεκινάει από το 10, εδώ να βάλω μια while και να βάλω το count να μειώνεται. Ωραία. Δηλαδή θα εκτελεστεί για 10 φορές και μόλις φύγει από τη while θέλουμε να διαγράψουμε το task. Αυτό γίνεται με τη συνάρτηση v task delete.
και δίνουμε όρισμα null. Προσέξτε, μετά από 10 επαναλήψεις, η κάθε επανάληψη είναι 1 δευτερόλεπτο, θα φύγει από τη while και θα έρθει εδώ και θα αυτοκαταστραφεί. Λέω αυτοκαταστραφεί γιατί γίνεται μέσα στο ίδιο task. Δηλαδή μέσα στο ίδιο task καταστρέφω το task. Πάμε να το δούμε. Κάνω build. Μιλάμε το πρόγραμμα σε μικροελεγκτή. Για να δούμε. Εκτελείται μία μετά την άλλη. Η task 1, task 2 και το main. Μετά από 10 επαναλήψεις και 10 δευτερόλεπτα θα τερματίσουν και οι δύο άλλες και θα εκτελείται μόνο το main. Βλέπετε, εδώ πλέον έχουν αυτοκαταστραφεί και οι δύο και εκτελείται μόνο το main. Τώρα, λοιπόν, αυτήν εδώ την εντολή μπορούμε με ένα άλλο όρισμα, έτσι, μπορούμε να αυτοκαταστραφούμε, δηλαδή μπορούμε να καταστρέψουμε ένα task μέσα από το ίδιο το task. Αν θέλουμε ένα άλλο task να καταστρέψει, να κάνει delete ένα άλλο task, θα το κάνουμε κάπως αλλιώς. Δηλαδή, θα σβήσω εδώ το delete και θα προσπαθήσω να διαγράψω τα δύο αυτά task μέσα από τη main. Ωραία. Δηλαδή, ας βάλω εδώ for, όπως ήταν πριν, να είναι τέρμον. Δίνω τον count, δεν το δένω πια. Πάω κάτω, κάνω εδώ τον count. Και το ξεκινάω από το 0. Σε κάθε επανάληψη τον αυξάνω κατά 1 και λέω αν ο count φτάσει στο 10, τότε αυτό που θα κάνω είναι να κάνω delete και τα δύο task. Ωραία. Για να μπορέσω να το κάνω αυτό, πρέπει να φτιάξω ένα handler. Δηλαδή, στην ουσία μία λαβή, η οποία με αυτή τη λαβή θα μπορούμε να απευθυνθούμε σε όποιο task ανήκει αυτός ο handler. Πάμε να δούμε με F12. Βλέπουμε ότι το τελευταίο όρισμα στην HeTaskCreate και το πρώτο τελευταίο στην HeTaskCreate pin core δηλώνουμε ένα handler, ο οποίος είναι ένας pointer, από τους F12 ένας pointer. Ωραία, παίρνω εγώ το όνομα, πάω εδώ και λέω handler συγγνώμη, και άλλον έναν ακριβώς handler για το δεύτερο task. Και όπως έχετε καταλαβεί θα τα πάρω, θα τα δώσω όρισμα, δηλαδή πρώτο τελευταίο όρισμα συγχύ task create pin to core και τελευταίο όρισμα, μισό λεπτάκι, εδώ είναι η function 1, ωραία, και το handler 2 θα το δώσουμε στο τελευταίο όρισμα της HeTask Create. Τώρα ελπίζω να μην μπερδεύεστε που έχουμε τη HeTask Create και τη HeTask Create pin to core, έτσι. Και τι θα κάνουμε? Θα εκτελέσουμε την HeTask delete και θα δώσουμε σαν όρισμα τον handler, έτσι. Δεν μπορούσε να γίνει κι αλλιώς έτσι. Πώς θα ξέρω εγώ σε ένα άλλο task, στο task main, ποια θέλω να διαγράψω? Με ένα handler. Ενώ όταν ήμασταν μέσα στη συνάρτηση, ξέραμε αυτό, καταστρεφόμαστε. Δίνουμε null γιατί στην ουσία καταστρέφουμε τον εαυτό μας. Λοιπόν, και καλό θα είναι τους handler, δηλαδή αυτόν, τον κάνουμε ίσον null. Το ίδιο και για τον δεύτερο. Και έτσι μπορούμε να διαγράψουμε και τα δύο task μέσα από το task main. Συγγνώμη, εδώ έχουμε το εξής, πρέπει να περάσουμε, είπαμε είναι pointer, τότε πρέπει να περάσουμε
διεύθυνση. Λοιπόν. Και εδώ, συγγνώμη, δεν είναι hit task, είναι v task. Έτσι. Και θα εξηγήσουμε και λίγα πράγματα γι' αυτό. Όσο κάνει build, βλέπουμε ότι στο task delete έχει v. Ενώ στα task create έχει χ. Αυτό κάτι σημαίνει. Τι είναι αυτό που σημαίνει? Είναι το τι επιστρέφει. Αυτή είναι void η συνάρτηση. Δηλαδή, αν πάτε στο F12, συγγνώμη, τη βλέπουμε ότι είναι void. Έτσι. Ενώ αυτές που η task create, αν πατήσω, επιστρέφει ένα βασικό τύπο δεδομένων, γι' αυτό είναι και χ. Αν επέστρεφε integer θα ήταν i. Έτσι. Έτσι να το ξέρετε γι' αυτό. Ωραία. Κάνουμε λαθάκια έτσι, εννοείται. Απλά μας διορθώνει ο compiler. Περάσουμε το πρόγραμμα στον μικροελεγκτή. Για να δούμε. Θα γίνει βέβαια ακριβώς το ίδιο πράγμα, έτσι. Απλά πλέον θα ζητούν μέσω των handler από το main task. Ωραία. Πήγε ο pointer στο 10, μπήκε εδώ πέρα και τα έζησε. Ωραία. Πάμε τώρα να δούμε κάτι άλλο. Φτιάξω μια συνάρτηση η οποία στην ουσία εκτυπώνει το ποια task είναι ενεργά εκείνη τη στιγμή. Ποια εκτελούνται, ποια είναι run, ποια είναι ready, ποια είναι block. Έτσι, θα το δείτε. Θα φτιάξω μια συνάρτηση που λέγεται print task. Ωραία. Θα χρησιμοποιήσω τη vtask list. Φτιάξω ένα buffer. Και θα βάλω εκτυπώσεις. Για να μπορέσει να λειτουργήσει η vtask όμως, πρέπει να ανοίξουμε εδώ το terminal, το ESP-IDF terminal, να πατήσουμε IDF menu config. Πάμε εδώ που λέει component configs. Πάμε free artos. Ωραία. Kernel. Και εδώ και εδώ θα κάνουμε enter για να μπει το αστεράκι. Έτσι στην ουσία ενεργοποιούμε κάποιες παραπάνω δυνατότητες του λειτουργικού FreeRTOS. Είναι απενεργοποιημένες για να μην τραβάει πολύ κώδικα χωρίς λόγο και να μην είναι βαρύ. Έτσι στην ουσία αυτό ενεργοποιούμε την παρακολούθηση. Είναι σαν να βάζουμε μια κάμερα ασφαλείας πάνω στον εξεργασία να βλέπουμε τι γίνεται. Έτσι. Και εδώ να έχουμε στατιστικά για τις διεργασίες, να έχουμε πληροφορίες για τις διεργασίες. Ωραία, πατάμε save, δηλαδή με το enter φεύγει το αστεράκι, το πατάμε και το ενεργοποιούμε, έτσι, πατάμε save, escape και βγαίνουμε. Ωραία, και τώρα τι θα κάνουμε, θα πάμε και task function που την εκτελούν τα δύο task που φτιάξαμε, αλλά και στο main και θα κάνουμε εκτύπωση. Δηλαδή, βάλουμε την εκτύπωση και εδώ κάτω θα εκτελέσουμε την print task. Ωραία, θα σας κλείσω εδώ, δεν χρειάζεται να φαίνεται. Και το ίδιο ακριβώς. Κάνουμε ένα print. Εδώ αυτό δεν χρειάζεται πλέον. Και να κάνουμε ένα build. Περνάμε το πρόγραμμα στο μικροελεγκτή. Πάμε τώρα να δούμε τι θα δούμε. Λοιπόν, ξεκινάει. Ας αφήσουμε να τρέξει λίγο.
μέχρι να διαγραφούν οι δύο διεργασίες, η task function 2 και η task function 1. Ωραία, σε αυτό το σημείο έχουμε σταματήσει, πάμε να το δούμε λίγο από την αρχή. Λοιπόν, ξεκινάμε και βλέπουμε ότι έχουμε 5 διεργασίες. Από αυτές τις 5 οι 3 είναι γνωστές. Γνωστή είναι η task function 2 και η task function 1 και το main. Αυτές οι δύο δεν είναι γνωστές. Αυτή όμως έχω μιλήσει και έχω πει ότι είναι μια διεργασία του λειτουργικού συστήματος, η οποία όταν βρει χρόνο και δεν εκτελείται καμιά άλλη διεργασία, τότε μπαίνει και καθαρίζει μνήμες και τα σχετικά. Έχει priority 0, οπότε πρέπει καμία να μην είναι σε κατάσταση ready για να μπει αυτή να εκτελεστεί. Επίσης βλέπουμε άλλη μια διεργασία, την ESP timer, που είναι και αυτή του συστήματος, με πολύ μεγάλη προτεραιότητα και τώρα είναι σε αναστολή, ξέρει αυτή πότε θα ξυπνήσει και είναι ένα σημαντικό task για τους χρονισμούς. Τώρα, εδώ τα ονόματα που έχουμε εδώ, task fan 1 και task fan 2, είναι στην ουσία αυτά που έχουμε δώσει εδώ. Ωραία. Ως σημαντική παρατήρηση βλέπουμε ότι εκτελείται βέβαια το task 1, αλλά βλέπουμε ότι το task 2 και το task main είναι ready. Γιατί ακόμα στον κώδικα δεν έχει εκτελεστεί η εντολή delay στην κάθε μία και γι' αυτό είναι ready. Οπότε στην επόμενη θα δούμε ότι ή αυτή θα εκτελεστεί ή αυτή. Θα μου πει κάποιος και αυτή είναι ready, γιατί να μην εκτελεστεί αυτή? Γιατί αυτή έχει priority 0. Θα εκτελεστεί κάποια με υψηλότερο priority και είναι το main και το task 2. Βλέπουμε ότι εκτελείται αυτή, βλέπουμε στο status όπου είναι χ είναι αυτή που εκτελείται. Έτσι, η 2 εκτελείται αυτή τη στιγμή και βλέπουμε ότι εκτυπώνει είμαι η function 2. Έτσι, λογικό είναι από τη στιγμή που είναι μέσα και εκτυπώνει, αυτή θα εκτελείται, δεν μπορείτε να εκτελείτε άλλη. Οι άλλες δύο είναι block, δηλαδή και η task fan 1 και το main είναι block. Γιατί είναι στο delay, μάλλον έχει εκτελέσει το delay. Και αυτή είναι running, έτοιμη να τρέξει. Ωραία. Βλέπουμε εδώ εκτελείται το main, το λέει κιόλας, I am the main task. Έχει χ στο main. Το idle είναι ready. Εν τω μεταξύ συνεχίζουν αυτές οι δύο να είναι block. Εν τω μεταξύ τώρα το idle ανάμεσα σε αυτές τις δύο μπορεί να έχει εκτελεστεί. Απλά δεν έχουμε βάλει εκτύπωση εκεί. Για να δούμε ότι και το idle εκτελείται. Δεν μπορούμε να βάλουμε εκτύπωση. Μετά συνεχίζουμε. Εκτελείται η function 1. Block οι άλλες δύο. Συνεχίζουν πάλι function 2. Ούτω καθεξής, το ίδιο μοτίβο. Γιατί βλέπω ότι εκτελείται μία το ένα task, μία το άλλο. Και φτάνουμε σε αυτό εδώ το σημείο, όπου είμαστε μέσα στο main task. Πλέον έχουν σβηστεί οι δύο διεργασίες, task fan 1 και task fan 2, και έχουν μείνει οι τρεις, η μία η main, η κεντρική, και οι άλλες δύο που είναι του λειτουργικού συστήματος. Λοιπόν, δεν μένει να δούμε κάτι άλλο σε αυτό το βίντεο, έχουμε τελειώσει. Αν σας άρεσε, κάντε like και subscribe. Και θα ακολουθήσει νέο βίντεο. Το πιο πιθανόν είναι να μιλήσω για το πώς δύο task τα οποία κατασκευάζουμε να μπορούν να επικοινωνούν μεταξύ τους. Δηλαδή να μπορούν να ανταλλάζουν δεδομένα. Ας πούμε ότι έχουμε δύο task. Το ένα task διαβάζει τιμές από έναν αισθητήρα και τις δίνει τις τιμές αυτές σε ένα άλλο task, το οποίο είναι υπεύθυνο, ας πούμε, να τις εκτυπώσει σε κάποια οθόνη ή οπουδήποτε. Λοιπόν, γεια σας.